Βρισκόμαστε στα εκπαιδευτήρια Κωστέα Γείτονα, του παρακολουθούμε ένα φιλικό αγώνα μεταξύ των καταρτιζομένων. Εδώ βλέπουμε στο τέρμα τον κύριο Φίλιππο με την αθλητική περιβολή του, το γαντάκι του επαγγελματικό. Προς την περιοχή έρχεται ο κύριος Λούις Ολδεμίξ. Εδώ αγαλακτισμένοι φίλοι του Να οι δύο. Τέτα-τέτ, μπροστά. Έξω! Μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα των Άμπαλων. Θοδωρής, Καπετάνιος, Δημήτρης, νομίζω ότι είναι μπάλα μπάσκετ, αλλά δεν πειράζει. Καπετάνιος, θα μπει γκολ, όχι. Ξεχύνεται, θα σουτάρει! Out, κυρίες και κύριοι, μεγάλη ευκαιρία. Εδώ το μεγάλο αστέρι της ομάδας. Για δήλωση. Όχι, κάμερα. Το ελεύθερο. Απομακρύνει η άμυνα. Ταμίλης. Σαμπανάτος. Πάρα κάνει την ποδιά, out. Επαναφορά, με τα χέρια στις έπες, ο κύριος Ιωσέτ, πάει, αλλά και αυτούς ήτανε, όχι, εντάξει, γλιτώσουν. Έξω, πάνω. Να το, τέτα-τέτ. Ακόμα μια μεγάλη ευκαιρία για την πρώην Σοβιετική Ένωση. Σταματώφιλος επιστρέφει στην άμυνα. Το κατόχολο του ταξιδάκι πήρχο. Ο ναυτικός σκέφτεται να αποχωρήσει. Ναι, είναι νέα. Να το, Φούρκας, το σουτ. Στην κάμερα, ήλθε. Και Σέντρα. Υπέροχο, καλογυμνασμένο σώμα εδώ του κύριου Φούρκα. Απευθείας out. Ήταν εκπληκτική η επέμβασή σας στο σουτ του κύριου Στράτου. Ναι, μεν ήταν καλοζυγισμένο, αλλά δείξατε εμπειρία στην αντίδραση να σηκώσετε. Εδώ ο φίλος παράγοντας. Όχι, παιδιά. Ο παίκτης. Να πηγαίνει για τις μπάλες. Παίξε. Ένα. Φούρκα. Μη βρίζουμε. Το ελεύθερο. Σταματόπουλος, ξεκίνησε σαν εμετός. Η μπάλα στα κριτικά όργανα. Χαριτόπουλος, Πινιάρη, δεν φοράει τα σωστά παπούτσια. Σαββίδης, το ταλέντο της Ρωσίας. Ο Άμπαλος Κωστάκης κατευθείαν έξω. Για να δούμε. Η απελπισία στο πρόσωπό του. Κάτι λέει ότι ξεκόλλησε. Μάλλον το φίλο από το Μουσακά. Κουτουλάνε μόνος. Παίζει μπάλα. Χαριτόπουλος.
Λούις on the mix. Προσποιήσεις. Σκούφος. Γκολ! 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 Τρομερό γκολ! Τρομερό γκολ! Τρομερό γκολ! Ο Δημήτρης Χαριτόπουλος κάνει την επανεμφάνισή του στο ΚΕΚ μετά από ένα μήνα και σκοράρει. Σημαδιακό! Σημαδιακό! Η επιστροφή του στέφτηκε από γκολ. Χαριτόπουλος συνεχίζει προσποιήσεις και έξω. Τέρμα ποιος είναι ο άλλος, Χαριτόπουλος. Καλά τον κατάλαβα, από την κουκούλα κι αυτό. Παραφορά, Χαριτόπουλος. Το δεύτερο. Θα αφήσεις. Την προσπίση. Όχο. Ναυτικός από μακρύ με εμπειρία. Κωστάκης. Όχο. Έξω η μπάλα, παραφορά. Πάνω η μπάλα. Καθυστερήσεις από τους αμυνόμενους. Δεν θα φτάσει καν, λένε. Τσακωμός ανάμεσα στους παίκτες. Προσοχή στα όργανα. Πασό. Φούρκας. Σταματόπουλος. Προσπίση. Όχι. Κάτσε έχασε το πόδι σου. Το σούτ απευθείας out. Ο Λουίς, μη φρύσεις. Γόνια μεταξύ των παιχτών ομάδας των Αβάλων. Σαββίδης. Πασάρει στο Κωστάκης. Πάει να κάνει την ποδιά, όχι. Περνάει έναν. Ακόμα στον έναν είναι. Περνάει έναν. Η σέντρα περνάει, Σαββίδης. Ο Φίλιππας πιάνει επιτέλους την μπάλα. Μόνο από out πιάνει και από γκολ. Δεν έχει κανένα άλλη επέμβαση. Από out και από γκολ. Ναι, διαμαρτύρει για τις καιρικές συνθήκες, αλλά ξέρουμε την αξία του. Λούις on the mix. Παίρνει ανοιχτά τη στροφή ο Λούις on the mix. Πατάει την μπάλα. Τα μισά του χρόνια έχεις και δεν ξέρεις να στρίψεις. Άσχεται. Τα μισά του χρόνια ξέρεις. Κωστάκης. Πάει πάνω στην κάμερα, Κωστάκης. Γκολ στην κλειστή γωνία, Φίλιππα, είναι απελπιστικός. Απελπιστικός είσαι, Φίλιππα. Απεισμένος, χτυπάει το ναυτικό. Ο ναυτικός βάζει το ναυτικό του για... Προσπίσεις. Περνάει μέχρι το ναυτικό ο Λουίς. Φαουλ. Φαουλ και καρτούλα. Στο τέρμα. Ποιος. Γιατί το κάνετε αυτό, γιατί ήταν αυτό το επικίνδυνο μαρκάρισμα από την ομάδα σας. Είναι Καραγιώσης. Φαουλ εδώ ρε, φαουλ. Ηλίας, απευθείας εκτέλεση κόρνερ, χαμηλά. Απομακρύνει η έμπειρη έμενα. Κάτε. Χαριτόπουλος. Μπράβο, ωραίο. Θοδωρής. Νάτος ο Σταμάτης και στην μπάλα αποδίδει. Άλλος Χαριτόπουλος. Εντυπωσιακή απέκριση. Κόρνερ η μπάλα, κόρνερ. Μετά θα ξαναγυρίσουμε τις φάσεις να κάνουμε τα replay, γιατί δεν έχω επιλογή replay, εντάξει. Θα ξαναγυρίσουμε τα γκολ. Μην επεμβαίνεις στο έργο μας. Ολόκληρο βιδό τους παίρνετε. Μια δήλωση για τη μέχρι στιγμή αποτέλεσμα. Το σκορ ξέρετε πώς είναι? Το σκορ είναι 2-1. Ποιος κερδίζει? Η Άμπαλη. Συγχαρητήρια στους Άμπαλους. 2-1, δεν τον φύλακα της ομάδας. Γνωστός γυναικοκατακτητής. Είχε ένα δύο και το ξέρουν όλες γύρω. Και ειδικά εκείνα το... με τα μπλε τα μάτια το μωρό. Και να, ο Φίλιππας βγαίνει μπροστά. Λούις on the mix. Κάνει την προσφύση. Περνάει, τέτα-τέτ. Στην κλειστή γωνία πάει. Όχι. Έρχονται εκεί. Οι δύο οι άσχετοι μαζί ήτανε. Κωστάκης. Δεν περνάει το τέρμα. Σταματόπουλος, το 3-1, πέφτει σαν γιουβαρλάκι και κυλάει στο χωράφι. Εδώ παρακινήσουμε με τον κύριο Φούρκα. Δύο σκόρες της ομάδας. Γρήγορο παιχνίδι. Ναι, εγώ σε ξενέρωσα. Έλα βρε μαλάκα. Εντάξει, συγγνώμη, τι θες να κάνω τώρα? Εντάξει.
Γιατί θα πέσουν ένα παραπάνω, ρε. Όχι παραπάνω, όχι παραπάνω. Ποτέ, θα πάει και την άλλη αν είναι παραπάνω. Παραπάνω. Δεν σε θέλουν, Δημοσθένη, βγες. Παραπάνω, θα πάει και την άλλη παραπάνω. Έλα. Έλα, μην για αυτό τα άδεια μας. Ο Ινιέστα έκανε αλλαγή. Αλλαγή. Το τέρμα της ομάδας το καινούριο, ο Αλήτης. Κατευθείαν από τις πορείες του Σύνταγμα. Φούρκα στείνει την μπάλα. Κάνει γρήγορη εκτέλεση. Σαβίδης. Πάνω η μπάλα, έβαλε ο Σαβίδης. Εκπληκτική επέμβαση. Δεν είναι corner, out. Σαβίδης έβγαλε, out. Επαναφορά, να το παραδέχει. Out σου λέμε, ρε. Κατευθείαν γκολ, Σταματόπουλε, πρόσεχε. Να κερδίσουμε. Χάνετε 3-1. Στα παπάκια μου. 12 λεπτά πετάτε. Πιστεύω είναι ακριβά από τα εκπαιδευτήρα γείτονα.